Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 5η, 23 Μαΐου του 2024. Ξεκινάμε πρώτα από τις ευχαριστίες που θέλω να απευθύνω σε όλους σας για τη στήριξη στο κανάλι. Μου αρέσει, σχόλιο, μπαίνουμε στα περισσότερα υποστήριξη, έχουμε δύο τρόπους να υποστηρίξετε. Όμως κυρίως μέρες που είναι, θα ήθελα στο βαθμό που συμμετέχουμε και εμείς ως υποστηρικτές της προσπάθειας για την υποστήριξη της εθνικής κυριαρχίας και της Κύπρου και εν προκειμένου της συμμετοχής μελών της Επιτροπής στις εκλογές δια του συμμετέχω για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο, θα ήθελα λοιπόν να σας πω ότι πραγματικά αυτό που γίνεται είναι συγκινητικό. Άνθρωποι με προβλήματα υγείας, με σοβαρά προβλήματα υγείας, να παίρνουν τηλέφωνο και να λένε στείλτε μου τι θέλετε να κάνω, θέλετε να πάω εκλογικός αντιπρόσωπος, άνθρωποι 85 ετών, στείλτε, πρέπει να ψηφίσω, άνθρωποι από κάθε γωνιά της Ελλάδας και της γης, οι απόδημοι το στείλα, μας στέλνουν και το... πραγματικά φαίνεται ότι ο ελληνισμός τελικά αρνείται να πεθάνει. Προσέξτε, δεν θέλω να είμαι ισοπεδωτικός, δεν θέλω να πω ότι όλοι όσοι ψηφίζουν άλλα κόμματα θέλουν να πεθάνουν, προς Θεού. Απλά λέω ότι είναι ενδεικτικό ότι μια νέα προσπάθεια που έχει τα χαρακτηριστικά που ξέρετε. Έχει δηλαδή, είναι ειδικού σκοπού, εθνική κυριαρχία και Κύπρος, και η συμμετοχή της είναι στο πλαίσιο αυτού του ειδικού σκοπού στις εκλογές, ότι δείχνει ο κόσμος αυτή την αγάπη, το ενδιαφέρον, την εμπιστοσύνη. Δηλαδή μερικές φορές είναι πραγματικά συγκινητικό αυτό που... Τι να σας πω τώρα, έχουμε πόσες, έχουν πάρει πάνω από 200 άνθρωποι εδώ σε εμάς. Είτε πέρασαν είτε στείλαμε, και επειδή λειτουργεί εδώ κανονικό επιτελείο με στρατιωτικά χαρακτηριστικά, δηλαδή ταξινόμηση, έρχεται το τηλέφωνο, σε λίγα λεπτά γίνεται η συσκευασία, έρχεται ο ταχυμεταφορέας. Ένας φίλος από την Κρήτη, το έγραψε σήμερα δημόσια, γι' αυτό το λέω, από τον Κρουσόνα, λέει, καλά τι ήταν αυτό, λέει, 12 η ώρα έκανα το τηλέφωνο, 11.30 ώρα χθες, 11.30 ώρα σήμερα το πρωί ο ταχυμεταφορέας μου τα παρέδωσε. Τι γίνεται εκεί πέρα? Μακάρι αυτό να είναι ενδεικτικό του πώς μπορεί να λειτουργήσει ένα κράτος, οι υπηρεσίες ενός κράτους, αυτό που είδες φίλε από τον Κρουσόνα, της μαγευτικής Κρήτης. Λοιπόν, για να δούμε τώρα, συνεχίστε, υπόψη ότι μπαίνουμε στην τελική ευθεία, 23 του μηνός σήμερα, 9 του μηνός εκλογές. Το πολύ την άλλη εβδομάδα να στέλνουμε ακόμα ψηφοδέλτια. Να πούμε ότι ψηφοδέλτια θα υπάρχουν σε όλα τα εκλογικά τμήματα του συμμετέχω. Όσοι όμως θέλετε να πάρετε, να μοιράσετε σε φίλους για να είστε σίγουροι, τηλεφωνείτε στο 210 33 16 036, 210 33 16 036, από τις 9 το πρωί μέχρι τις 4 το απόγευμα, τηλεφωνείτε, δίνετε το όνομα, τη διεύθυνσή σας και ένα κινητό τηλέφωνο για τον ταχυμεταφορέα, και όπως ακούσατε σε 24 ώρες θα είναι στα χέρια σας και τα ψηφοδέλτια και το υποστηρικτικό υλικό, το ενημερωτικό υλικό. Αυτά. Λίγες μέρες μείνανε, τώρα να ανεβάσουμε ταχύτητες. Πάμε λίγο να δούμε ορισμένα σχόλια των φίλων. Κάποιος που δεν λέει όνομα, εννοώ δεν λέει στο σχόλιο, άμα μπω παραμέσα μπορεί να βρω, εννοώ στη σελίδα που έχει. Καλημέρα κύριε Σάβα, όλα βγάζουν νόημα, αλλά δεν καταλαβαίνω, ενώ στην ιστορία την παγκόσμια αλλά και την ελληνική έχουμε παρόμοια γεγονότα σε εισαγωγικά, γιατί οι υπεύθυνοι της εξωτερικής και εσωτερικής πολιτικής δεν προβλέπουν το μέλλον των κινήσεών τους. Εντάξει, καταλαβαίνω την εξάρτησή τους από ξένα κέντρα εξουσίας, αλλά δεν μπορούν να προσθέσουν δικλείδες ασφαλείας για πανενδεχόμενο. Καλά, η Τουρκία με την Αλβανία έχουν θάλασσες και κάνουν θαλάσσιες ασκήσεις στο Ιόνιο. Τα Σκόπια όμως έχουν θάλασσα,
πώς συμμετείχαν στην άσκηση, λέει ο φίλος. Είναι φανερό ότι η Τουρκία στηρίζει ένα νοητό βαλκανικό τόξο στα βόρεια σύνορά μας και από τα νότια έχει και τη Λιβύη διαπάνε ενδεχόμενο. Εμείς κάνουμε αντίστοιχες κινήσεις γιατί από τα συμφραζόμενα μάλλον κάνουμε άμυνα σε μισό ποδοσφαιρικό γήπεδο και με μη επαγγελματίες ποδοσφαιριστές. Θα ακούσεις μετά πώς πουλάμε τους φίλους και τους συμμάχους μας. Όταν φάμε τον γκολ τότε θα είναι πολύ αργά. Η Τουρκία πληρώνει τους πάντες γύρω μας, άρα για μέσα στην Ελλάδα τι ισχύει? Ο ΕΟ, λέω εγώ, είδαμε την Καηλή. Άραγε μόνο αυτό το αρνητικό παράδειγμα υπήρχε. Για να μας υπενθυμίσεις, κύριε Σάββα, τα ελληνικά αρνητικά κακό κείμενα μέσα στην Ευρωβουλή, ψάξτε να δείτε τα χάλια μας. Και γι' αυτό συμμετέχω, μπας και κάτι αλλάξει. Νίκος από Νότια Κρήτη. Γεια σου Νικόλα, Νότια Κρήτη. Τώρα μια που είπες Νότια Κρήτη. Εντάξει, δεν κάνουμε τον έξυπνο, ιδέες λέμε. Κάποια στιγμή είπα στον Γιώργο το Σαχίνη, στην εκπομπή που ήμουν στην τηλεόραση, ότι η Κρήτη για να έχει μία ανάπτυξη που δεν θα στηρίζεται μόνο στον τουρισμό, μια στρεβλή ανάπτυξη, καταρχάς μαζί με τον ΒΟΑΚ που γίνεται πρέπει να σχεδιαστεί και ένας σιδηρόδρομος, ο οποίος θα βοηθήσει πολύ τον τουρισμό, θα ανακουφίσει το οδικό δίκτυο από οχήματα. Δεν ξέρω αν θα το επιτρέψουν οι εταιρείες ενοικίασης αυτοκινήτων, αλλά εμείς πρέπει να δούμε το κοινό καλό. Και το δεύτερο και κυριότερο, υπάρχει αντίστοιχο παράδειγμα, θα το αναφέρω, να δημιουργηθούν όχι 4, γιατί μία υπάρχει, 3 αντιπόλεις, δηλαδή Χανιά και στο νότο που θα βλέπει το Λιβικό πέλαγος, τα αντιχανιά ή εκεί στην Παλαιοχώρα κάπου, αλλά να γίνει πόλη, Ρέθυμνο αντιρέθυμνο και Ηράκλειο αντιηράκλειο. Αυτό λοιπόν, να δημιουργηθούν 3 πόλεις εκεί στο νότο που είσαι, προσέξτε, δεν λέω τίποτα, τέρατα, απολύτως προσεγμένες, απολύτως οικολογικές, οι πιο σύγχρονες πόλεις του κόσμου, των 30.000 κατοίκων, με υπερσύγχρονες κατοικίες. Αν δοθεί γη από το κράτος, τότε θα έρθουν επενδυτές και ξένα κεφάλαια, γιατί αυτή η περιοχή, όπως ξέρεις, είναι καλύτερη από την βόρεια πλευρά της Κρήτης. Εκεί λοιπόν θα έχουμε λιμάνια, μαρίνες, θα έχουμε κίνηση στην Νότια Κρήτη, επαναλαμβάνω, με απόλυτη προστασία του περιβάλλοντος, το τονίζω αυτό, πράσινες πόλεις. Αυτό το έκαναν στο Βατούμ, έδωσε η Γεωργία έδαφος σε, από τη λέξη funds, δεν ξέρω πώς λέγεται στα ελληνικά, σε ξένες χρηματοπιστωτικούς οργανισμούς, και έκαναν το νέο Βατούμ που αν πάτε και το δείτε θα τρίβετε τα μάτια σας. Δισεκατομμύρια λεφτά έπεσαν στην τοπική αγορά. Το ίδιο λοιπόν θα γίνει και εκεί. Θα μπορούν να αποκτήσουν οι ξένοι που θέλουν κατοικίες σε ένα κλίμα καταπληκτικό 12 μήνες το χρόνο και να πάρει ζωή το νησί και, προσέξτε, να γυρίσουμε το πρόσωπό μας και προς το Λιβικό πέλαγος, διότι αυτό θα έχει και εθνικές παύλα γεωπολιτικές διαστάσεις μια τέτοια κίνηση. Νίκο, το λέω για σένα που είσαι στην Νότια Κρήτη. Κύριε Καλυτερίδη, χαίρε. Εσείς που ξέρετε την σύγχρονη ελληνική ιστορία, θα ήθελα να μου πείτε αν συμφωνείτε με τα κάτωθη. Εδώ στη Νέα Υόρκη γνώρισα πριν από χρόνια 3 Έλληνες παιδιά από το παιδομάζωμα που μεταφέρθηκαν πρώτα στα Σκόπια από ο Τίτο για εκδίκηση, ονόμαζε Μακεδονία από τότε. Εννοείς μετά με το ξέσπασμα του εμφυλίου στο τέλος του εμφυλίου. Οι 2 από τους 3 μεταφέρθηκαν στην Τσεχοσλοβακία και ο άλλος στην Πολωνία. Τότε Τσεχοσλοβακία, τώρα χώρισε. Εκεί έζησαν για πολλά χρόνια και αργότερα και οι 3 διέφυγαν στη ΣΥΠΑ. Από ό,τι μου έλεγαν οι Έλληνες κομμουνιστές που έκαναν το παιδομάζωμα, έτσι το λέει, σαν τους Τούρκους μάζεψαν περίπου 50.000 παιδιά. Βέβαια αυτοί παραδέχονται μόνο 25.000 παιδιά. Ήθελαν όλοι οι κομμουνιστές με τα παιδιά να μείνουν στα Σκόπια που σε συνεννόηση με τον Τίτο ονόμαζα Μακεδονία για να δημιουργούν πρόβλημα μελλοντικά στην Ελλάδα που δημιουργήθηκε. Ο Στάλιν όμως, λέει, πιεζόμενος από Τσόρτσιλ και τη Δύση, τους διέσπηρε σε όλες τις κομμουνιστικές χώρες. Ο Τίτο βέβαια συνέχισε να ονομάζει τα Σκόπια Μακεδονία. Γιατί κανένας
Γιατί λοιπόν κανένας Έλληνας δεν ζητάει εξηγήσεις από τους κομμουνιστές και των αντίον οι κομμουνιστές του ΣΥΡΙΖΑ υπέγραψαν τη Συμφωνία των Πρασπών και παρέδωσαν την ιστορία μας στα Σκόπια. Ο Ευρωπαϊκός Κομμουνισμός διαλύθηκε το 1991. Οι μόνοι που αρνούνται να αλλάξουν είναι οι Έλληνες κομμουνιστές και κανείς δεν τολμά να τους αγγίξει. Είμαστε για κλάματα. Με μεγάλη εκτίμηση, Δημήτριος Μπελές, Νέα Υόρκη. Δημήτρη, τις ευθύνες της Τρίτης Διεθνούς και των κομμουνιστών εκείνη την εποχή τις έχουμε πει τόσες φορές. Αλλά επειδή τώρα το τελευταίο που θέλουμε είναι να διχαζόμαστε, εντάξει, πιστεύω η ιστορική αλήθεια πρέπει να λέγεται, αλλά δεν πρέπει να λέγεται με διχαστικό τρόπο. Ήταν μια κατάσταση τότε που δημιουργήθηκε, συμμετείχαν δυστυχώς και Έλληνες σε αυτό, ήταν ένας διαγωνισμός της Δύσης με τη Σοβιετική Ένωση για το ποιος θα ελέγξει την περιοχή. Συμμετείχαν από τη μια πλευρά και από την άλλη, η μία νίκησε, η άλλη, οι νικημένοι, ουέτης τιμένες, έτσι. Εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν είμαι, η αλήθεια σώζει. Ναι, πρέπει να λέμε την αλήθεια, αλλά πρέπει να συνυπολογίζουμε και τι μένει στο καλάθι. Δηλαδή, εάν χρησιμοποιείται η ιστορική αλήθεια για να διχάσει το λαό, αυτό πρέπει να το συνυπολογίζουμε. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, οι ευθύνες του Τίτο είναι τεράστιες και η Ελλάδα τότε, γιατί εδώ λέμε τη μισή αλήθεια. Εντάξει, ο Τίτο έκανε τα κόλπα του, κυρίως εναντίον της Βουλγαρίας και της Ελλάδας. Εμείς γιατί δεν αντιδράσαμε τότε? Επειδή ο Τίτο ήταν το χαϊδεμένο παιδί του ΝΑΤΟ και επειδή η Ελλάδα ήταν τα χέρια της όχι, χέρια-πόδια. Ήμασταν χειροπόδαρα δεμένοι από το ΝΑΤΟ να μην αντιδράσουμε κατά του Τίτο, ο οποίος έσπηρε τότε στην ουσία στα σχολιά το σπόρο του μακεδονισμού και τώρα τον έχουμε μπροστά μας και δεν ξέρω πώς θα τον... Αυτά λοιπόν ως εισαγωγικά. Να πω ότι σύμφωνα με το Πολίτικο, ο Έλληνας Πρωθυπουργός έχει κάποια πρόσωπα πολιτικά υποψήφιος για τη θέση του Επιτρόπου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ένας υποψήφιος είναι ο εν ενεργεία Μαργαρίτης Σκινάς, που είναι και αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την προώθηση του ευρωπαϊκού τρόπου ζωής, καταλαβαίνετε. Άλλοι υποψήφοι, ακούστε ονόματα, μαργαριτάρια, Νίκη Κεραμέως, δεν είναι τζάμπα στα κλαμπ τα άλλα. Ο πρώην Υπουργός Επικρατείας Σταύρος Παπαντονίου, και εδώ ψάξτε να βρείτε άλλες σχέσεις, και ο Υπουργός Εξωτερικών ο κύριος Γεραπετρίτης. Δεν καταλαβαίνετε, πρέπει οι άνθρωποι να αμυφθούν. Σωστό? Και να κλείσουμε το πρώτο θέμα με την οφειλόμενη αναφορά στον Σμηναγό Κώστα Ηλιάκη. Ο Σμηναγός Κώστας Ηλιάκης συμμετείχε σε μία επιχείρηση της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας να αναχαιτήσει, να παρεμποδίσει δύο σμήνοι τουρκικών αεροσκαφών που συνοδεύονταν και από F4 από Phantom φωτογραφικά, 1 ή 2, και σε αυτήν την προσπάθεια παρεμπόδισης ένα τουρκικό F-16 μπορούμε να πούμε ότι έπεσε πάνω, συγκρούστηκε σκόπιμα με το F-16 του Ηλιάκη. Το αεροσκάφος του Ηλιάκη κατέπεσε, πνίγηκε, σκοτώθηκε ο Ηλιάκης. Ο Τούρκος εγκατέλειψε και ενώ είχαμε τη δυνατότητα να τον συλλάβουμε, τον αφήσαμε και έφυγε, τα γνωστά, φαίνεται έπεσαν τα σύρματα. Αυτό συμμετείχε σε αερομαχία. Σκότωσε έναν Έλληνα πιλότο και τον αφήσαμε να φύγει. Γιατί δεν τον συλλάβανε? Ψάξτε να βρείτε. Εν πάση περιπτώσει, ως μνημόσυνο στον Κώστα Ηλιάκη, θα ήθελα να πω λίγα στοιχεία για την πορεία του στην πολεμική αεροπορία. Επαναλαμβάνω, σαν μνημόσυνο και οφειλόμενο φόρο τιμής. Ο Κώστας Ηλιάκης ήταν ο τέταρτος γιος του Ιωάννη και της Ειρήνης Ηλιάκη. Γεννήθηκε στα Χανιά στις 15 Αυγούστου του 1970 της Παναγίας. Σε δημόσια σχολεία
μαθήτευσε τις πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, εισήλθε στη σχολή Ικάρων το 1989 με μοναδική επιλογή στο μηχανογραφικό, δεν ήθελε τίποτα άλλο. Επιμελής Ίκαρος, ο Κώστας ορκίστηκε ανθιποσμηναγός το καλοκαίρι του 1993, τοποθετήθηκε στην 120 πτέρυγα εκπαίδευσης αέρος και προκειμένου να εκπληρωθεί η πτυτική του εκπαίδευση σε αεροσκάφη ΤΑΦ 2. Στη συνέχεια τοποθετήθηκε στην 115 πτέρυγα μάχης, συγκεκριμένα στην 34η μοίρα βομβαρδισμού με τα αεροσκάφη Α7 Corsair, καταπληκτικά αεροσκάφη που κανείς δεν μπορεί να κατανοήσει γιατί αυτά δεν είναι εν χρήση. Μου είπε ένας πτέραρχος ότι δεν τα υποστηρίζει η κατασκευάστρια εταιρεία. Πάντως ήταν καταπληκτικά αεροσκάφη. Στη διάρκεια της προαναφερθήσης περίοδου φοιτησε στο Σχολείο Όπλων Τακτικής της Πολεμικής Αεροπορίας, παρακολούθησε πρόγραμμα τακτικής ηγεσίας και κατέστησε συνδυασμό με τις ικανότητες και την ευσυνειδησία του ένας από τους πλέον ικανούς επαγγελματίες στο χώρο του. Το 2002 αποτέλεσε μέρος του πυρήνα των 10 υπταμένων που εστάλησαν από την Πολεμική Αεροπορία στις ΗΠΑ για να εκπαιδευτούν στα νέα F-16 Block 52 συν. Αφού ολοκλήρωσε την εκπαίδευσή του, ο Κώστας Ηλιάκης επέστρεψε στην Ελλάδα, τοποθετήθηκε στην 347η μοίρα στην 111 πτέρυγα μάχης, στην Αχίαλο του Βόλου, μέχρι να αφιχθούν τα νέα αεροσκάφη στην 115 πτέρυγα μάχης. Τον Ιούνιο του 2003 μετατέθηκε στην 340 μοίρα της 115 πτέρυγας μάχης, στην αγαπημένη του Αλεπού, αυτό ήταν το έμβλημα της μοίρας, όπου απέκτησε επιπλέον εμπειρία στην αναχέτηση με τα νέα F-16 Block 52 συν. Έλαβε μέρος στο σχεδιασμό και στην εκτέλεση νυχτερινών ασκήσεων, ενώ κατέστη και εκπαιδευτής αέρος μέχρι τον τραγικό ηρωικό θάνατό του εν ώρα καθήκοντος. Δόξα και τιμή στον Κώστα Ηλιάκη. Πάμε να δούμε τώρα το δεύτερο θέμα μας. Ακούστε, η Ελλάδα εδώ πέρυσι, θυμάστε νομίζω εδώ τα είπαμε, εδώ και δεκαετίες λειτουργούσε ένας καταβλισμός προσφύγων του ΟΗΕ στο Λαύριο, στον οποίο παραδοσιακά από τη δεκαετία του 80 κατέφευγαν Κούρδοι διεκόμενοι πολιτικοί πρόσφυγες και για το οποίο η Τουρκία είχε πει ότι είναι στρατόπεδο εκπαίδευσης κτλ. Πέρυσι έκαναν νομίζω 2 επισκέψεις με τα αυτοκίνητά τους, με τις ταυτότητές τους, χωρίς δεν ήθελαν να κρύψουν τίποτα. Οι υπάλληλοι της Αμερικανικής Πρεσβείας του προξενείου νομίζω των Αθηνών, εκεί στον καταβλισμό όπου φιλοξενούσε περίπου 400 πρόσφυγες, κυρίως γυναίκες και παιδιά, ο υπεύθυνος του καταβλισμού τους κάλεσε μέσα, ελάτε να δείτε όλα τα δωμάτια, τα πάντα, εδώ δεν είναι στρατόπεδο, είναι καταβλισμός με δυστυχισμένους ανθρώπους, θύματα της τουρκικής θηριωδίας και της τουρκικής βαρβαρότητας. Τα άκουσαν οι Αμερικανοί, τα σημείωσαν αυτά και είπαν τι θέλετε για να εκενώσετε αυτό το χώρο. Είπαν οι άνθρωποι θέλουμε, εδώ μένουμε επειδή δεν έχουμε αναγνωριστεί ως πρόσφυγες. Αν αναγνωριστούμε ως πρόσφυγες θα βρούμε να πάμε κάπου. Και ό του θαύματος, αυτό που δεν γινόταν χρόνια, έγινε μέσα σε μερικές εβδομάδες. Μπήκε μια επιτροπή εκεί, τάκα, έδωσε τους περισσότερους και ένα πρωί 3 η ώρα μπήκαν οι αστυνομικοί, όσους είχαν μείνει τους βούτυξαν, τους πήγαν σε διάφορους άλλους καταβλισμούς και έκλεισε ο καταβλισμός προσφύγων στο Λαύριο. Δικαιολογίες διάφορες, ότι θα γκρεμιζόταν και τέτοια, ότι έπρεπε να επισκευαστεί. Δικαιολογίες. Όλα έγιναν επειδή το έθετε ως προαπαιτούμενο η Τουρκία για την ελληνοτουρκική προσέγγιση. Ένα πράγμα θα σας πω, το έχω ξαναπεί. Όταν ήρθε το Roots Race εδώ και αλώνιζε, και θυμάστε είχαν ανεβεί οι τόνοι, ήρθε εδώ σε μένα ένας Κούρδος που μένει στην Ελλάδα χρόνια, με μία κατάσταση
450 Κούρδοι που δεν είναι από την Τουρκία, επαναλαμβάνω, δεν έχει σημασία, δεν θέλω να πω από πού είναι, για να μην τις εκθέσω στους ανθρώπους. Είμαστε έτοιμοι, εμείς δεν ανήκουμε λέει, σε κανένα από αυτά τα κόμματα που σχετίζονται με την Τουρκία. Εμείς είμαστε εμπειροπόλεμοι, έχουμε πολεμήσει. Όπου θέλετε στείλτε μας, δεν είμαστε μισθοφόροι, δεν θέλουμε τίποτα. Όπου μας ζητήσει η Ελλάδα θα πάμε να πολεμήσουμε. Αυτή είναι, επαναλαμβάνω, σε μένα, εδώ ήρθαν αυτοί. Άρα, στην ουσία τι μας ζήτησαν με αυτόν τον τρόπο οι Τούρκοι? Εξαφανίστε οτιδήποτε κουρδικό υπάρχει, γυρίστε την πλάτη σας στους Κούρδους. Αυτό ήθελαν. Αυτά περί τρομοκρατίας είναι αθλιότητες. Δεν θέλουν συμμαχία της Ελλάδας με τον πιο ισχυρό λαό της περιοχής, όχι κράτος, λαό. Οι Κούρδοι είναι ο πιο ισχυρός λαός. Ακούστε εδώ και περιμένετε να δείτε στο μέλλον τι θα γίνει. Το κάναμε λοιπόν. Στη συνέχεια έγιναν οι διαδικασίες προσέγγισης, αυτές που τις έχουμε πει. Τι αποδεικνύεται λοιπόν? Πρώτον, 15 μέρες πριν, και ενώ ετοιμαζόταν ο κύριος Μητσοτάκης να πάει στην Άγκυρα, η Τουρκία, το Ανατολού, αυτό το ελικοπτεροφόρο αεροπλανοφόρο, στο Ιόνιο, που ήταν εκεί στα πλαίσια μιας άσκησης του ΝΑΤΟ, κάνει εκπαίδευση, άσκηση με το αλβανικό πολεμικό ναυτικό και με τους Σκοπιανούς. Οι Σκοπιανοί χωρίς θάλασσα έκαναν ναυτική άσκηση με τους Τούρκους. Αυτά δεν γίνονται στην τύχη, θα θέλουν να σου δώσουν ένα μήνυμα σε εμάς. Προσέξτε, αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο, λίγο πριν πατήσει ο κύριος Μητσοτάκης στην Άγκυρα, η Τουρκία λέει στον Μπέιμπα, τον πρωθυπουργό του Ισραήλ, που είναι μαριονέτα του Ερντογάν, λέει κάνε μια ρηματική διακοίνωση στην Ελλάδα να τινάξει στον αέρα τα προγράμματά της που είναι σε εξέλιξη νοτίως και νοτιοδυτικός της Κρήτης. Την τρώμε λοιπόν και από εκεί, πάλι από την Τουρκία. Εδώ μου λένε από την Ξάνθη ότι το κόμμα των Τουρκοφρόνων, δηλαδή οι πράκτορες της Τουρκίας στην Ελλάδα, πήραν άδεια, εδώ βάζουμε τους Έλληνες στη φυλακή, αλλά αυτούς που λένε ότι είναι Τούρκοι, τους αφήνουμε να συμμετέχουν στις εκλογές. Έτσι, προσέξτε, δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από τον τουρκικό ναζισμό. Αυτοί δεν είναι φασίστες, αυτοί είναι κανονικοί ναζί. Είναι κανονικοί ναζί, απλά φοράνε την προβιά του διεκδικητή των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Είναι κανονικοί ναζί, τους παρακολουθούμε, τους ξέρουμε τι είναι το τουρκικό κράτος, τι είναι το τουρκικό κράτος, τι είναι και τα όργανά του στην Ελλάδα. Εν πάση περιπτώσει. Αυτοί λοιπόν κατέρχονται στις εκλογές και μου λένε από την Ξάνθη, αυτοί λέει, ετοιμάζονται να κάνουν συμμαχία με τους Μακεδόνες, σε εισαγωγικά, και τους Αλβανούς, που έχουν πάρει δικαιώματα ψήφου στην Ελλάδα και έχουν στο στόχαστρο και τους Βλάχους. Λέω εντάξει, τώρα αυτά τα ξέραμε από παλιά, αλλά δεν νομίζω τώρα, που μπήκαμε σε μια φάση ύφεσης και μέλια με την Τουρκία, δεν. Αν δεν, προσέξτε τώρα να δείτε. Προσέξτε να δείτε. Προεκλογική εκστρατεία στην Έδεσα πραγματοποιεί το μειονοτικό κόμμα Κίεφ, κόμμα Ισότητας, Ειρήνης και Φιλίας, το οποίο επιδιώκει έτσι να αλλιεύσει ψήφος από το ακροατήριο του ουράνιου τόξου σε μια προσπάθεια να εμφανιστεί ως ο εκπρόσωπος εθνικών μειονοτήτων στην Ελλάδα. Δηλαδή, ο Ερντογάν, αφού μας υποχρέωσε να ταπεινωθούμε απέναντι στους Κούρδους, για δεύτερη φορά μετά την προδοσία ο Τσαλάν, τι κάνει? Αλλιεύει ψήφος και προσπαθεί να δημιουργήσει άλλες 3 εθνικές μειονότητες εκτός από την τουρκική που θέλει να δημιουργήσει στην Ελλάδα. Προσέξτε εδώ τώρα. Εκπρόσωπος εθνικών μειονοτήτων στην Ελλάδα, το Κίεφ, το οποίο προωθεί τον τουρκισμό στη Θράκη και εκφράζει το σκληροπυρηνικό πυρήνα της μειονότητας, υποστηρίζοντας ότι προωθεί τα αιτήματα της τουρκικής μειονότητας σε εισαγωγικά, εδώ και καιρό με παρασκηνιακές διαβουλεύσεις έχει έρθει σε επαφή με ακτιβιστές στη Δυτική Μακεδονία που υποστηρίζουν ότι ανήκουν σε μακεδονική μειονότητα σε εισαγωγικά,
ώστε να υπάρξει κοινή κάθοδος στις εκλογές. Καθώς αυτές οι προσπάθειες δεν εφοδόθηκαν καταρχάς, τελικώς συμπεριέλαβε το Κιέβ στη λίστα στον κατάλογο των υποψηφίων του για τις ευρωεκλογές την κυρία Ευγενία Νατσουλίδου της, σε εισαγωγικά, μακεδονικής κίνησης προώθησης της μητρικής γλώσσας Κρίστε Μισίρκοφ. Η σχέση του Κιέβ με την κυρία Νατσουλίδου έχει ξεκινήσει μήνες πριν, καθώς πέρσι είχε παραστεί ως ομιλήτρια στην εκδήλωση για την επέτειο του θανάτου του φανερού πράκτορα της Τουρκίας Σαδίκ Αχμέτ, καταθέτοντας μάλιστα και στεφάνι στον τάφο του. Δηλαδή προσέξτε, ένας που διεκδικεί δικαιώματα μειονότητας πηγαίνει και ταυτίζεται με ένα κράτος το οποίο έχει κάνει γενοκτονία στις μειονότητα των Ελλήνων, των Αρμενίων, των Ασσυρίων και τώρα έχει απαγορεύσει τη μητρική γλώσσα στους Κούρδους, έτσι. Όχι πολιτική γενοκτονία, ξέρετε τι κάνει με τους Κούρδους. Και πηγαίνουν, δηλαδή εντάξει, όχι δηλαδή ο εχθρός του εχθρού, φίλος μου κτλ. Αλλά κάποιες αρχές πρέπει να τηρείς. Δεν μπορείς να είσαι υπέρ της παρθενίας και να πηγαίνεις με τους βιαστές. Δεν γίνεται αυτό. Μιλάω τώρα για την κυρία και τους άλλους. Σε ανάρτησή του μάλιστα, ακούστε θράσος, δεν μας υπολογίζουν, λέει αυτή δεν είναι κράτος εδώ. Σε ανάρτησή του το Κιέβ γνωστοποιεί την επίσκεψη στην Έδεσα, βέβαια γιατί σου λέει από τη φασαρία που θα γίνει θα πάρουμε ψήφους. Γνωστοποιεί την επίσκεψή του στην Έδεσα όπου ενημερώθηκε όπως αναφέρεται για τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η σε εισαγωγικά μακεδονική μειονότητα στην Ελλάδα. Και επισημαίνεται ότι η συνεργασία αυτή με τα μέλη των υπερασπιστών των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και της μακεδονικής μειονότητας, οι οποίοι αγωνίζονται για το δίκαιο και τα δικαιώματά τους, όπως και η τουρκική μειονότητα της Δυτικής Θράκης, γράφουν. Παρά το γεγονός ότι η προσπάθεια καταγραφής σε εισαγωγικά μακεδονικής μειονότητας σε εκλογές είχε αποτύχει από το ουράνιο τόξο σε εκλογές, η επιδίωξη του Κίεβ και αυτών που το υποστηρίζουν, ο Ερντογάν δηλαδή, που ο Μητσοτάκης μας λέει: εγώ δεν είμαστε και αφελείς, λέει, άμα δεν είσαι αφελής, για αυτά τι έχεις να πεις. Η επιδίωξη λοιπόν είναι να δημιουργηθεί η εντύπωση ενότητας των υποτιθέμενων εθνικών μειονοτήτων στην Ελλάδα. Πάντως δημιουργεί ερωτηματικά το γεγονός ότι κόμμα το οποίο κατέρχεται στις εκλογές επικαλείται την ύπαρξη τουρκικής μειονότητας κατά παράβαση των προβλέψεων της συνθήκης της Λοζάνης, αλλά και μακεδονικής μειονότητας σε εισαγωγικά, η οποία όχι μόνο δεν αναγνωρίζεται νομικά, αλλά καταλαβαίνετε. Τις τελευταίες εβδομάδες έχουν υπάρξει συνεχή δημοσιεύματα και στα κρατικά μέσα μαζικής ενημέρωσης της Τουρκίας, που σημαίνει ότι είναι πολιτική του τουρκικού βαθέως κράτους, που προβάλλουν με κάθε τρόπο τα προβλήματα της τουρκικής μειονότητας στις Θράκης, σε εισαγωγικά πάλι, ώστε να αποτυπώνονται τα ζητήματα που θέτει σε επίσημο επίπεδο ο Τούρκος πρόεδρος Ερντογάν, αλλά και ως μήνυμα στήριξη στο Κιέβ. Στο πλαίσιο τέτοιων παράλληλων δράσεων, πρακτόρων, στο Πανεπιστήμιο της Ρεδεστού η Ένωση Πανεπιστημίων Θράκης οργανώνει εκδήλωση για τη θρησκευτική ελευθερία στη Βουλγαρία και στην Ελλάδα, με ομιλητές τους ψευδομουφτίδες Κομοτηνής και Ξάνθης Ιμπραήμ Σερίφ και Μουσταφά Τράμπα. Για πέστε μου τώρα εσείς, γιατί ο Άριος Πάγος το έδωσε άδεια να συμμετέχει στις εκλογές? Γιατί? Αφού λένε καθαρά ότι είμαστε τουρκική μειονότητα, υπάρχει τουρκική μειονότητα στην Ελλάδα, μήπως έτσι δια της συμμετοχής δεχόμαστε δια της πλαγίας ότι υπάρχει, μήπως τους νομιμοποιούμε? Λέω εγώ. Και έρχεται τώρα αυτοί οι οποίοι είναι που έστησαν την παγίδα και το έγκλημα σε βάρος της Ελλάδας, έρχονται να μας πούν ότι τα Σκόπια, περιμένετε εδώ τώρα. Τον όρο Μακεδονία χρησιμοποίησε εκ νέου ο πρωθυπουργός της γειτονικής χώρας Χριστιαν Μιτσόσκι σε ανάρτησή του για συνάντηση που είχε με τον πρέσβη της Αυστρίας. Ο Μιτσόσκι χαρακτήρισε εξαιρετικές σχέσεις Μακεδονίας και Αυστρίας, ευχαριστώντας τον Αυστριακό πρέσβη για τη στήριξη στον δρόμο της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης. Δηλαδή, δεν πρόκειται να τηρήσουν τη Συμφωνία των Πρεσπών. Θα την τηρούν εκεί που δεν μπορούν να κάνουν αλλιώς. Αλλιώς θα την
κάνουν κόσκινο και θα περιμένουν από εμάς να πάμε στο δικαστήριο της Χάγης. Και να σας πω κάτι, έστω βρεθεί ένας τρόπος και έστω λοιπόν βρεθεί ένας τρόπος, καταγγέλουμε. Να σας πω την αλήθεια, δεν είχα χρόνο να καθίσω να ρωτήσω, εγώ το Συρίγο θα ρωτήσω γιατί αυτός ξέρει, τι θα συμβεί εάν οι Σκοπιανοί κάνουν συνεχείς παραβιάσεις και εμείς πάμε σε ένα δικαστήριο, τι θα γίνει η συμφωνία, τι μπορεί να πάθουν τα Σκόπια και αν θα συνεχίσει να ισχύει η συμφωνία. Δεν το γνωρίζω αυτό, πρέπει να ρωτήσω, να βρω χρόνο να το ρωτήσω. Αλλά σας το ξαναλέω, αν ήμουν από την άλλη πλευρά, τώρα θέλουμε να δίνουμε και ιδέες, αλλά τα ξέρουν αυτά. Από τη στιγμή που ο αντικειμενικός σκοπός που ήταν το ΝΑΤΟ έχει εκπληρωθεί και από τη στιγμή που αποτελεί στόχο της Γερμανίας και της Αμερικής να μπουν και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τηρήσουν δεν τηρήσουν τη συμφωνία ή μπορεί να την τηρήσουν μέχρι να μπουν και μετά να μην την τηρούν, για αυτούς είναι καλύτερο να μην υπάρχει συμφωνία. Γιατί ξαναγυρνά στο σκέτο Μακεδονία. Προσέξτε, δεν υπεράσπιζουμε τη συμφωνία των Πρεσπών. Για κοιτάξτε, γυρίστε πίσω να δείτε τι έχω πει. Ο μόνος που έλεγα ότι είναι προδοτική συμφωνία σε τηλεοράσεις, ενώπιον όλων, έτσι, και συνεχίζω να το λέω. Δεν λέω, προσέξτε, δεν λέω ότι είναι προδότες, άλλο το να κάνεις κάτι που έχει χαρακτηριστικά προδοτικής συμφωνίας και άλλο να είσαι προδότης, γιατί το να είσαι προδότης θέλει και προϋποθέτει ότι υπάρχει δόλος ή συμφέρον κτλ. Εν πάση περιπτώσει, μην θεωρηθεί ότι είμαι υπέρ της συμφωνίας, αλλά αυτό που έπρεπε να γίνει είναι το εξής. Αφού αυτοί ήθελαν να μπουν στο ΝΑΤΟ, αφού οι Αμερικανοί και οι Γερμανοί θέλουν να τους βάλουν στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εμείς έπρεπε να βάλουμε το πλαίσιο. Κοιτάξτε κύριοι, θα πούμε ναι, οι όροι είναι αυτοί, α, β, γ. Όταν έρχεσαι και μου λες να αναγνωρίσω, είναι Μακεδονία, γεωγραφικά, όχι, δεν το αναγνωρίζω. Είναι Μακεδόνες, όχι, δεν τους αναγνωρίζω. Η γλώσσα τους είναι μακεδονικά, όχι, δεν τα αναγνωρίζω. Αυτά τα τρία λοιπόν, να μην υπάρχουν και φέρτε όποια συμφωνία θέλετε. Απλά πράγματα. Δεν το κάναμε και τώρα έρχονται οι Αμερικανοί που μας βάλαν σε αυτό το λούκι και τι λένε? State Department. Οι ΗΠΑ έχουν λάβει διαβεβαιώσεις σε όλα τα επίπεδα από το κόμμα που επεκράτησε στις εκλογές, το ΒΜΡΟ, ότι θα συνεχιστεί η ευρωπαϊκή πορεία της χώρας, δήλωσε νωρίτερα ο απερχόμενος αναπληρωτής υφυπουργός εξωτερικών των ΗΠΑ για τα Δυτικά Βαλκάνια, Γκάμπριελ Εσκομπάρ. Ο δε κύριος Μητσοτάκης δήλωσε στο Open ότι το όνομα της χώρας είναι Βόρεια Μακεδονία και όσοι κάποιοι εξακολουθούν να την ονοματίζουν Δημοκρατία της Μακεδονίας θα ξέρουν ότι θα μας βρουν απέναντι. Ναι, και από χθες που το πες, πότε το πες, σήμερα, με πάνες είναι από το φόβο τους. Ποιος σε υπολογίζει, ποιος νομίζει ότι σε υπολογίζει? Πρέπει να καταλάβουν οι φίλοι μας στη Βόρεια Μακεδονία, λέγεσαι συνέχεια Βόρεια Μακεδονία και νομίζεις ότι η προεκλογική περίοδος τελείωσε. Έχει έρθει η ώρα να σοβαρευτούν, να σεβαστούν μια διεθνή συνθήκη, εφόσον τους ενδιαφέρει να μείνουν στον ευρωπαϊκό δρόμο. Και το τελευταίο, την πάγια όσο και προκλητική θέση του Λονδίνου, ότι η Ελλάδα θα πρέπει πρώτα να αναγνωρίσει ότι τα μάρμαρα του Παρθενώνα ανήκουν στο Ηνωμένο Βασίλειο και μετά αυτά να τα δανείσουν στη χώρα μας, επανέλαβε το Βρετανικό Υπουργείο Πολιτισμού. Η Λούσι Φρέιζερ, απαντώντας σήμερα σε ερώτηση της Επιτροπής Πολιτισμού μέσω μαζικής ενημέρωσης και αθλητισμού, δήλωσε: «Η άποψή μου είναι ότι υπάρχουν μόνο ορισμένες περιστάσεις στις οποίες μπορούν να μεταφερθούν τα αντικείμενα εκτός Αγγλίας. Οι διαχειριστές του Βρετανικού Μουσείου είναι υπεύθυνοι για τα αντικείμενα τα οποία αποκτήθηκαν νόμιμα και δεν έχουν καμία πρόθεση να αλλάξουμε τον νόμο σε αυτά τα ζητήματα. Τα αντικείμενα δανείζονται κατά καιρούς, αλλά αυτό είναι θεμελιώδες ότι αναγνωρίζεται η ιδιοκτησία μας, ότι είναι δικά μας». Όταν ρωτήθηκε αν θα υποστήριζε το δανεισμό γλυπτών, είπε: «Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να αναγνωρίσει η ελληνική κυβέρνηση ότι τα αντικείμενα αυτά έχουν αποκτηθεί νόμιμα και μετά θα τους τα δώσουμε». Αυτά για να μην μας δουλεύουν κάποιοι. Ας τα αφήσουμε αυτό, να πάμε στο τρίτο θέμα.
Τρίτο θέμα είναι τα συμβαίνοντα στο Ιράν. Έχουμε σήμερα τις κηδείες εκεί πέρα, τις ταφές. Ο Ραϊσί πρόκειται να ταφεί σήμερα στην ιερή πόλη Μασχάντ 4 μέρες μετά τη συντριβή του ελικοπτέρου. Το ίδιο και ο Αμπντουλαχιάν, μέχρι προχθές υπουργός εξωτερικών, και άλλοι 6 άνθρωποι που επέμεναν στο ελικόπτερο. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, είχαμε και συνάντηση των ηγετικών στελεχών του λεγόμενου άξονα της αντίστασης. Τώρα αυτό που δεν καταλαβαίνω, αλλά εν πάση περιπτώσει. Το φέρετρο του Ραϊσί μεταφέρθηκε αεροπορικό στην ιερή πόλη Μασχάν, που βρίσκεται στο βορειοανατολικό Ιράν. Τιμητική φρουρά στεκόταν προσοχή την ώρα που το αεροπλάνο με το φέρετρο του Ραϊσί προσγειωνόταν στο αεροδρόμιο του Μασχάν, γενέτειρα του Ραϊσί, και εκεί θα αναπαυθεί στο μαυσολείο του Ιμάμι Ρεζά με το χρυσό τρούλο, τον πιο ιερό τόπο του Σιητικού Ισλάμ του Ιράν, τον οποίο τιμούν οι Σιήτες μουσουλμάνοι ως το κημητήριο όπου αναπαύεται ο Ιμάμις του 9ου αιώνα Αλί Αλ Ρεζά. Ο Ραϊσί εθεωρείτο, που ήταν 63 ετών, εθεωρείτο ότι ήταν ο πιθανότερος διάδοχος του 85χρονου Αλί Χαμενεή, που είναι ο ανώτατος ηγέτης, θρησκευτικός ανώτατος ηγέτης και από τους πολιτικούς. Ο Μοχαμάτ Μοχμπέρ, που ήταν πρώτος αντιπρόεδρος, ανέλαβε καθήκοντα προσωρινού προέδρου μέχρι τις εκλογές που θα διεξαχθούν 1 μήνα μετά, 28 Ιουνίου. Όσον αφορά τον Αμπντουλαχιάν, αυτός τελετή στη μνήμη του έγινε στην Τεχεράνη, όπου ο ασκών χρέη Υπουργού Εξωτερικών Αλί Μπαγκερί τον περιέγραψε ως ένα μάρτυρα ο οποίος εγγυόταν την επαναστατική φύση του Υπουργείου Εξωτερικών. Ο Αμπντουλαχιάν θα ταφεί νότια της Τεχεράνης στο μαυσολείο του Σάχι Αμπντολαζίμ, όπου ενταφιάζονται εξέχοντες πολιτικοί και καλλιτέχνες του Ιράν. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, κηδείες και όλα αυτά και ταφές, στο περιθώριο αυτών των διαδικασιών, ηγετικά στελέχη του αντιισραηλινού λεγόμενου άξονα της αντίστασης συναντήθηκαν χθες Τετάρτη για να συζητήσουν για τον πόλεμο ανάμεσα στο Ισραήλ και την Παλαιστινιακή Χαμάς στη Γάζα. Ανακοινώθηκε σήμερα από επίσημα μέσα μαζικής ενημέρωσης του Ιράν. Ο άξονας της αντίστασης απαρτίζεται από το κίνημα της Χαμάς, από τη Λιβανική Χεσμολάχ, τους αντάρτες Χούθι της Ιεμένης, τις Ιρακινές Σιητικές οργανώσεις, αλλά και άλλες οργανώσεις. Μέχρι και στο Μπαχρέιν εμφανίστηκε κάποια οργάνωση με δήλωση ότι συμμετέχει στον άξονα της αντίστασης. Παραβρέθηκαν όλοι αυτοί, απέτησαν φόρο τιμής στον Ραϊσί και στη συνέχεια χθες έκαναν τη σύσκεψη. Στη διάρκεια αυτής της συνάντησης συζητήθηκαν η πολιτική, κοινωνική και στρατιωτική κατάσταση στη Γάζα και ο ρόλος του άξονα της αντίστασης, μετέδωσε ο κρατικός τηλεοπτικός σταθμός IRIB. Ανακοινώθηκε επίσης η συνάντηση και από τον τηλεοπτικό σταθμό Al-Manar, που ανήκει στο Ισλαμιστικό κίνημα Χεσμολάχ. Η συνέχιση του τζιχάντ και του ιερού πολέμου του Ισλαμικού και της μάχης μέχρι την πλήρη νίκη της Παλαιστινιακής αντίστασης στη Γάζα, με τη συμμετοχή οργανώσεων του άξονα της αντίστασης, υπογραμμίστηκε στη συνάντηση αυτή, σύμφωνα με το σταθμό IRIB. Από το Ιράν παρόντες ήταν ο στρατηγός Χοσεΐν Σαλαμί, διοικητής των φρουρών της Επανάστασης, που είναι οι ένοπλες δυνάμεις που υπάρχουν παράλληλα με τις κανονικές ένοπλες δυνάμεις του Ιράν. Ήταν ο στρατηγός Ισμαήλ Καανί, διοικητής της δύναμης Κουτς, Ιερουσαλήμ λέγεται Κουτς, δηλαδή η δύναμη που δρά στο εξωτερικό, στη Συρία και αλλού. Επίσης συμμετείχε ο Χανίγια από τη Χαμάς, ο Αγιατολάχ Αλί, που συναντήθηκε πριν και με τον Αγιατολάχ Αλί Χαμενεή, εκπρόσωποι της οργάνωσης Ισλαμικός Τζιχάντ και εκπρόσωποι των Ιρακινών οργανώσεων. Οι ηγέτες και αξιωματούχοι από 68 χώρες και περιφερειακές οργανώσεις απέτησαν φόρο τιμής στον Ραϊσί και σε όλους
τους άλλους που έχασαν τη ζωή τους στο αεροπορικό δυστύχημα. Οι ηγέτες και ανώτεροι αξιωματούχοι από 68 χώρες, περιφερειακούς και διεθνείς οργανισμούς επισκέφθηκαν την αίθουσα κορυφής της Τεχεράνης και απέτησαν φόρο τιμής. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Αιγύπτου: μακάρι να είχα ταξιδέψει στο Ιράν με μια καλύτερη ευκαιρία, αλλά ήταν απαραίτητο να παρευρεθώ και να εκφράσω τα συλληπιτήριά μου στην κυβέρνηση του Ιράν, είπε ο φίλος μας ο Σουκρί. Ο Άσαντ είχε τηλεφωνική συνομιλία με τον ενεργεία πρόεδρο του Ιράν, Μοχμπέρ, τον αναπληρωτή δηλαδή, όπου εξέφρασε τα συλληπιτήριά του και είπε ότι θα επισκεφτεί το Ιράν με την πρώτη ευκαιρία. Στην Τεχεράνη, είπαμε, παραβρέθηκαν πολλοί, εκατομμύρια κόσμου είδα στις τηλεοράσεις. Επίσης, ο Υπουργός Εξωτερικών των Εμιράτων, που βρίσκεται στην Τεχεράνη, συναντήθηκε με τον Μπαγκέρι, τον νέο Υπουργό Εξωτερικών του Ιράν. Πάμε να δούμε τώρα στο τέταρτο θέμα μας. Ο Κολομβιανός πρόεδρος Γουστάβο Πέτρο έδωσε εντολή να ανοίξει πρεσβεία στη Ραμάλα της χώρας του, ανακοίνωσε χθες στον τύπο ο Υπουργός Εξωτερικών της Κολομβίας Λουίς Χιλμπέρτο Μουρίγιο. Στις αρχές του μήνα ο πρόεδρος, ο οποίος είχε επικρίνει έντονα τον Νετανιάχου, είχε πει ότι η χώρα του θα διακόψει τις σχέσεις με το εβραϊκό κράτος και ότι στηρίζει την προσφυγή της Νότιας Αφρικής στο Διεθνές Δικαστήριο. Ο πρόεδρος Πέτρο έδωσε εντολή να ανοίξουμε πρεσβεία της Κολομβίας στη Ραμάλα. Αυτό είναι το επόμενο βήμα που κάνουμε, είπε ο Ιπέξ Μουρίγιο. Η Ραμάλα στην κατεχόμενη Δυτική Όχθη είναι η έδρα της Παλαιστινιακής Αρχής και διοικητική πρωτεύουσα του Παλαιστινιακού κράτους για όσες χώρες το αναγνωρίζουν. Η Γερμανία θα συλλάβει τον Ισραηλινό πρωθυπουργό Νετανιάχου εάν το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο εκδώσει εις βάρος του διεθνές ένταλμα σύλληψης, ανακοίνωσε σήμερα ο εκπρόσωπος του καγκελαρίου Σόλτς, Στέφαν Χεσμπράιτ. Το ίδιο είπε και η Μπέρμποκ, υπουργός εξωτερικών. Είχαμε έντονες αντιδράσεις όμως για αυτή τη δήλωση από τους χριστιανοδημοκράτες. Ο Νετανιάχου δήλωσε ευθέως ότι δεν θα επιτρέψει τη δημιουργία Παλαιστινιακού κράτους. Έτσι αντέδρασε ο Ισραηλινός πρωθυπουργός στην αναγνώριση της Παλαιστίνης από Ιρλανδία, Ισπανία και Νορβηγία. Σύμφωνα με τον ίδιο, οι ενέργειες των ευρωπαϊκών χωρών θα είναι ανταμοιβή για τους τρομοκράτες και το Ισραήλ δεν θα επιτρέψει τη δημιουργία ενός τέτοιου κράτους κοντά στα σύνορά του. Η Παλαιστίνη έστειλε ξανά έτοιμα στο Συμβούλιο Ασφαλείας για ένταξη στον ΟΗΕ. Αφού παρουσιάσαμε την πρόταση στη Γενική Συνέλευση για την ένταξη της Παλαιστίνης στον ΟΗΕ, όταν απορρίφθηκε λόγω του αμερικανικού βέτο, το αίτημα στάλθηκε ξανά στο Συμβούλιο Ασφαλείας, δήλωσε ο Παλαιστίνιος πρέσβης στην Αυστρία Σαλάμ Αμπντέλ. Την επόμενη εβδομάδα αναμένονται επίσης συνομιλίες με το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ, δήλωσε ο πρέσβης της Παλαιστίνης στην Βιέννη. Η Νορβηγία, η Ισπανία και η Ιρλανδία ανακοίνωσαν ότι θα αναγνωρίσουν το Παλαιστινιακό κράτος στις 28 Μαΐου. Ο Υπουργός Υγείας της Γάζας δήλωσε ότι τις τελευταίες 24 ώρες σκοτώθηκαν 62 Παλαιστίνοι από Ισραηλινούς βομβαρδισμούς. 30 Ισραηλινοί στρατιώτες τραυματίστηκαν σε μάχες στη Γάζα τις 2 τελευταίες ημέρες, εκ των οποίων οι 8 σοβαρά, μετέδωσαν Ισραηλινά μέσα ενημέρωσης. Από την αρχή του πολέμου, 634 αξιωματικοί και στρατιώτες έχουν σκοτωθεί και 554 τραυματίστηκαν σοβαρά. 3.500 περίπου τραυματίστηκαν, αλλά οι 554 σοβαρά. Ανακοίνωσαν οι Ισραηλινές Ενόπλες Δυνάμεις. Ο πρόεδρος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Ισραήλ, Τζάτσι Χανεμπί: δεν πετύχαμε κανέναν από τους στόχους του πολέμου μας στη λωρίδα της Γάζας. Η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία βομβάρδισε ένα όχημα στην Ναμπατιέχ στο νότιο Λίβανο. Η Χεσμολάχ εκτόξευσε δεκάδες ρουκέτες κατά των Ισραηλινών δυνάμεων προς την Άνω Γαλιλαία. Σκηνές από πυρκαγιές είδα το βίντεο που ξέσπασαν στους οικισμούς Κυριάτ Σιμώνα και Μπεΐτ Χιλέλ, αφού προηγουμένως είχε προηγηθεί βομβαρδισμός με πυράβλους στην περιοχή που εκτοξεύτηκαν από τον νότιο Λίβανο.
Η Ιρακινή αντίσταση κτύπησε το Ισραηλινό λιμάνι Ειλάτ σε ζωτική σημασία σε Ισραηλινό στόχο, ανέφερε το Ιρακινό Ισλαμιστικό κίνημα αντίστασης. Το Bloomberg αναφέρει ότι υψηλόβαθμος αξιωματούχος των υπηρεσιών πληροφοριών των ΗΠΑ εξέφρασε ανησυχίες ότι οι Χούτι θα μπορούσαν να πραγματοποιήσουν τις απειλές τους για επίθεση σε πλοία στη Μεσόγειο παρά την παρουσία των αγγλικών και βρετανικών και ευρωπαϊκών σκαφών στην περιοχή, αλλά και των επιθέσεων που έχουν κάνει Ισραήλ, Αμερική και Βρετανία σε στόχους των Χούθη στην Ιεμένη. Ο αξιωματούχος λέει ότι η ανάπτυξη βαλιστικών πυράβλων των Χούθη είναι άνευ προηγουμένου. Τώρα, συγγνώμη, δεν είναι περίεργο μια χώρα η οποία έχει και τεράστια προβλήματα να έχει πυραυλικά συστήματα και η Ελλάδα ακόμα να πολεμά Τέλος πάντων, γίνονται κάποιες προσπάθειες, δεν θέλω να αδικώ, μακάρι να πετύχουν, να δούμε την ελληνική πολεμική βιομηχανία πάλι να ανθίζει. Εάν πάρουμε μπρος, οι Τούρκοι θα ξαναδούν σε μια πενταετία, θα βλέπουν την πλάτη μας. Θυμηθείτε το αυτό. Και δεν το λέω στην τύχη, αυτό δεν είναι. Έχουμε στοιχεία, έτσι. Άρα, το ξαναείπαμε, τουλάχιστον 62 Παλαιστίνοι σκοτώθηκαν τις τελευταίες 24 ώρες από Ισραηλινούς βομβαρδισμούς στη λωρίδα της Γάζας. Στην Ράφα συνεχίζονται οι μάχες. Οι Ισραηλινά άρματα μάχης προέλασαν νοτιοανατολικά της Ράφας και πλησίασαν τη δυτική συνοικία Γύμπνα, ενώ ο στρατός συνέχισε τις επιχειρήσεις του σε 3 ανατολικά προάστια της πόλης που βρίσκεται στο νότιο άκρο της λωρίδας της Γάζας. Οι Ισραηλοί λένε ότι κατέλαβαν τα 2 τρίτα του διαδρόμου της Φιλαδέλφειας, που είναι η περιοχή αυτή μεταξύ Ράφας και θάλασσας, Μεσογείου, με την οποία συνορεύει, η μοναδική περιοχή που συνορεύει η Γάζα με την Αίγυπτο. Λένε ότι εκεί είναι υπόγεια τούνελ, οι σύραγγες είναι υπόγειες και από εκεί γίνεται λαθρεμπόριο γενικώς και ειδικότερα όπλων. Και εκεί την περιοχή θέλουν να καταλάβουν οι Ισραηλινοί, αντιδρά η Αίγυπτος. Το Ισραήλ αναφέρεται ότι δεν έχει άλλη επιλογή από το να επιτεθεί στη Ράφα προκειμένου να εξαλείψει τα τελευταία τάγματα της Χαμάς που πιστεύει ότι κρύβονται εκεί. Τα Ισραηλινά στρατεύματα κινούνται αργά προς τις ανατολικές συνοικίες στη Ράφα από την αρχή του τρέχοντος μηνός. Τα στρατεύματα ενεργούν βάσει πληροφοριών για τρομοκρατικούς στόχους στις περιοχές Μπραζίλ και Σαμπούρα, ενώ καταβάλουν κάθε προσπάθεια για να αποφύγουν να βλάψουν τον άμαχο πληθυσμό, επισήμανε σε ανακοίνωσή του ο Ισραηλινός στρατός. Κάτοικοι δήλωσαν ότι ο στρατός δεν έχει εισβάλει ακόμα στη Σαμπούρα. Στρατιώτες των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων εντόπισαν ένα εκτοξευτήρα ροκετών έτοιμο να χρησιμοποιηθεί εναντίον τους. Επιπλέον, τα στρατεύματα εντόπισαν και κατέστρεψαν έναν αριθμό σειράγκων των τρομοκρατών και εκτοξευτήρες στην περιοχή, ενώ εξόντωσαν αρκετούς τρομοκράτες σε μάχες εκ του Συστάδιν. Και μάχες έχουμε και στην Μπεϊτ Χανούν, είπαμε, στη Τζαμπάλια. Σύμφωνα με Ισραηλινές πηγές, 3 Ισραηλινοί στρατιώτες σκοτώθηκαν χθες Τετάρτη σε μάχες στη λωρίδα της Γάζας. Η αναγνώριση από τις 3 ευρωπαϊκές χώρες χαρακτηρίζεται διπλωματική νίκη για την Παλαιστινιακή Αρχή, η οποία πλέον αναγνωρίζεται ως κράτος από 142 μέλη του Οργανισμού Ενωμένων Εθνών σε σύνολο 193. 142. Θα μπορούσε κανείς να μιλήσει για διεθνή διπλωματική ήττα του Ισραήλ μετά την ανακοίνωση του δεύτερη διπλωματική ήττα, η εισαγγελέα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου Καρίμ Χάν, που ετήθηκε την έκδοση ενταλμάτων σύλληψης μεταξύ άλλων και κατά του κυρίου του Μπεντζαμίν Νετανιάχου και του Γκάλαντ, του Υπουργού Άμυνας. Το Ισραήλ δεν θα παραμείνει σιωπηλό για το ζήτημα αυτό, διεμήνυσε ο Ισραήλ Κάτς, ανακοινώνοντας την ανάκληση των πρεσβευτών από τις χώρες που αναγνώρισαν την Παλαιστίνη. Ο Νετανιάχου. Το 80% των Παλαιστινίων της Ιουδαίας και της Σαμάριας, έτσι ονομάζει ο Νετανιάχου την Δυτική Όχθη, υποστηρίζουν τη φρικτή σφαγή της 7ης Οκτωβρίου. Σε αυτό το κακό δεν μπορείς να δώσει κράτος. Θα ήταν τρομοκρατικό κράτος. Θα προσπαθούσε να επαναλάβει τη σφαγή της 7ης Οκτωβρίου ξανά και ξανά. Δεν θα συνενέσουμε. Η επιβράβευση της τρομοκρατίας δεν θα φέρει την ειρήνη, ούτε θα μας εμποδίσει να νικήσουμε τη Χαμάς. Ξεκάθαρα λόγια.
Αφού η τρομοκρατική οργάνωση διέπραξε τη μεγαλύτερη σφαγή Εβραίων μετά το Ολοκαύτωμα, οι χώρες αυτές επέλεξαν να επιβραβεύσουν τη Χαμάς και να αναγνωρίσουν Παλαιστινιακό κράτος, είπε ο Υπουργός Εξωτερικών Ισραήλ Κάτς. Οι οικογένειες των μελών έδωσαν την άδεια να δημοσιευθεί ένα βίντεο που δείχνει σκληρές εικόνες της Χαμάς εναντίον ομήρων γυναικών με ματωμένα πρόσωπα κτλ. Μετά από αυτό ήρθε η απόφαση του Πολεμικού Συμβουλίου του Ισραήλ να αρχίσουν και πάλι οι συνομιλίες για την απελευθέρωση των ομήρων, δεδομένου ότι αυτές οι εικόνες έχουν δημιουργήσει διεθνώς ένα θετικό κλίμα για το Ισραήλ και αρνητικό για τη Χαμάς. Όσον αφορά τις αναγνωρίσεις, ο Biden, ο σημαντικότερος σύμμαχος του Ισραήλ, επανέλαβε τη θέση ότι το Παλαιστινιακό κράτος θα μπορέσει να ιδρυθεί μόνο έπειτα από απευθείας διαπραγματεύσεις των δύο πλευρών και όχι με μονομερή αναγνώριση. Μα συγγνώμη, όταν σου λέει ο άλλος ότι δεν πρόκειται να αναγνωρίσω, πώς να γίνουν διαπραγματεύσεις? Δεν πρέπει να υπάρχουν δύο για το ταγκό? Σου λέει ο Νετανιάχου δεν πρόκειται να αναγνωρίσω. Άρα τώρα συγγνώμη, πάμε να τρελάνουμε τον κόσμο? Πες ότι εγώ θα κάνω ό,τι λέει το Ισραήλ, να είσαι πιο μάγκας. Μην δουλεύεις τώρα τον εαυτό σου. Να πούμε ποιες χώρες έχουν αναγνωρίσει την Παλαιστίνη. Βουλγαρία, Πολωνία, Τσεχία, Ρουμανία, Σλοβακία, Ουγγαρία, ποιες ευρωπαϊκές χώρες? Κύπρος, Σουηδία, Ιρλανδία, Ισπανία, Νορβηγία πρόσφατα, και λέει ότι βρίσκονται στη σειρά το Βέλγιο, η Μάλτα και η Σλοβενία. Να πούμε ότι κάπου υπήρχε μία ανακοίνωση που έλεγε τις χώρες που αναγνωρίζουν τις ευρωπαϊκές και έβαζε μέσα Ρωμαϊκή διοίκηση της Νότιας Κύπρου, το πρακτορείο Βάφα που είναι Παλαιστινιακό. Είχαμε αντίδραση, μετά την ανέρασαν και έβαλαν Κύπρος. Δηλαδή είχαμε μια, να μην πω τη λέξη τώρα από τους Παλαιστίνιους, η πολλή παρέα με τους Τούρκους θα σας κάνει να χάσετε τα δίκαια σας. Εντάξει, πώς λέει, με όποιον άνθρωπο καθίσεις τέτοια γράμματα θα μάθεις. Ποιος θα σε υποστηρίξει μετά άμα κάθεστε με τους Τούρκους, τους γενοκτόνους? Είπαμε ότι το Ισραηλινό Υπουργικό Συμβούλιο Πολέμου έδωσε το πράσινο φως για επανάληψη των διαπραγματεύσεων. Αύριο Παρασκευή αναμένεται να αποφασίσει το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης σχετικά με το αίτημα της Νότιας Αφρικής για πάυση της επίθεσης του Ισραήλ στη Ράφα της Γάζας. Την περασμένη εβδομάδα το ζήτησε το Ισραήλ προκειμένου να εξασφαλιστεί η επιβίωση των Παλαιστινίων. Το είπαμε, οι Γερμανοί είπαν δεν αποκλείεται η σύλληψη, είχαμε αντιδράσεις από την αντιπολίτευση. Η αναγνώριση Παλαιστινιακού κράτους δεν είναι ταμπού για τη Γαλλία, αλλά ακόμα δεν είναι κατάλληλες συνθήκες ώστε η απόφαση αυτή να έχει πραγματικό αντίκτυπο, δήλωσε σήμερα ο Γάλλος Υπουργός Εξωτερικών στο Γαλλικό Πρακτορείο. Η απόφαση αυτή πρέπει να είναι χρήσιμη, δηλαδή να επιτρέπει μια αποφασιστική πρόοδο στο πολιτικό πεδίο, υπογράμμισε ο Στεφάν Σεζουρνέ σε γραπτή δήλωση. Σε αυτήν την προοπτική θα πρέπει να συμβεί την κατάλληλη στιγμή ώστε να έχει ένα πριν και ένα μετά. Με άλλα λόγια να αγαπιόμαστε, λέγεται αυτό. Πάμε, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής πάλι έχει λίγες χαρούλες για τους τραμπικούς. Τους φίλους του Τραμπ, μην παρεξηγηθώ. Λοιπόν, ο Λευκός Οίκος δήλωσε χθες Τετάρτη ότι η Ισραηλινή στρατιωτική επιχείρηση στη Ράφα είναι στοχευμένη και περιορισμένη. Αυτά είπε ο Τζέικ Σάλιβαν. Να σας πω την αλήθεια, αυτά που είπε δεν τα πολύ πίστευε, αλλά τα είπε ο άνθρωπος. Η καλή είδηση για τους φίλους του Τραμπ. Η Νίκη Χέιλι, αυτή με την οποία είχαμε πολιτικές αντιπαλότητες σοβαρές, έτσι. Πρώην υποψήφια για το χρήσμα των Ρεπουμπλικάνων και εσωκομματική αντίπαλος του Τραμπ, ανακοίνωσε χθες Τετάρτη ότι θα τον ψηφίσει παρότι καταφέρθηκε με σκληρές εκφράσεις εναντίον του στο πλαίσιο της προεκλογικής εκστρατείας. Είπε, ο Τραμπ δεν είναι τέλειος στα ζητήματα αυτά, δηλαδή
είπε, θα επιλέξω τον υποψήφιο που θα υποστηρίζει τους συμμάχους μας και θα φροντίζει να λογοδετούν οι εχθροί μας, που θα κάνει ασφαλή τα σύνορα, όχι άλλες δικαιολογίες που θα υποστηρίζουν τον καπιταλισμό και την ελευθερία. Ο Τραμπ δεν είναι τέλειος στα ζητήματα αυτά. Το έχω πει καθαρά επανειλημμένα. Αλλά ο Biden είναι καταστροφή. Θα ψηφίσω επομένως τον Τραμπ. Πάντως, επειδή ο Τραμπ δεν συγκαταλέγεται σε αυτούς που είναι υποψήφιοι για αντιπρόεδρο του Τραμπ, έβαλε πάλι το θέμα της αντιπροεδρίας να την κάνει αυτήν αντιπρόεδρο. Μια άλλη δημοσκόπηση του Reuters Ipsos λέει 2 στους 3 Αμερικανούς ανησυχούν για ξέσπασμα βίαιων ταραχών μετά τις εκλογές της 5ης Νοεμβρίου μεταξύ Τραμπ και Biden. Στην έρευνα συμμετείχαν 3.934 ενήλικες. Το 68% των ερωτηθέντων από αυτούς, 83% δημοκρατικοί και 65% ρεπουμπλικάνοι, δήλωσαν ότι συμφωνούν με τη δήλωση ότι ανησυχούν ότι οι εξτρεμιστές θα καταφύγουν στη βία. Το 15% είπε ότι διαφώνησε και το 16% δεν ήταν σίγουρο. Αυτό ήταν βέλος προς τον Τραμπ, έτσι. Ο Μπέρνι Σάντερς, Αμερικανός γερουσιαστής, αντιτάχθηκε στην έκκληση του Νετανιάχου προς το Κογκρέσο να επιβάλλουν κυρώσεις στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Αυτή δεν είναι μια καλή ιδέα. Δεν θα πάω σε αυτή την παράσταση. Μιλάμε για έναν πρωθυπουργό που δημιούργησε τη χειρότερη ανθρωπιστική καταστροφή στη σύγχρονη ιστορία. Ο Μπέρνι Σάντερς νομίζω ότι είναι και Ιουδαίος στο θρήσκευμα. Ο γερουσιαστής Κρίς Βαν Χόλεν, απευθυνόμενος στο Λόιτ Όστεν στη Γερουσία. Σε 3 εβδομάδες περίπου 6 φορές περισσότερα παιδιά σκοτώθηκαν στη λωρίδα της Γάζας από το συνολικό αριθμό των παιδιών που σκοτώθηκαν στην Ουκρανία σε όλη τη διάρκεια του πολέμου. Σε 2 εβδομάδες 6 φορές περισσότερα παιδιά από το συνολικό αριθμό των παιδιών που σκοτώθηκαν στον πόλεμο στην Ουκρανία. Ο Μάικ Τζόνσον, πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων των ΗΠΑ, έχει απειλήσει ότι οι ΗΠΑ θα τιμωρήσουν το ποινικό δικαστήριο της Χάγης και τον εισαγγελέα του εάν πάρουν απόφαση κατά του Ισραήλ. Οι ΗΠΑ δεν έχουν πληροφορίες σχετικά με την υποτιθέμενη πρόθεση της Κίνας να προμηθεύσει με φωνικά όπλα την Ρωσία, είπε ο σύμβουλος εθνικής ασφάλειας Τζέικ Σάλιβαν του Λευκού Οίκου. Και αυτό ήταν σχόλιο στις δηλώσεις του επικεφαλής του Βρετανικού Υπουργείου Άμυνας, σύμφωνα με τις οποίες το Λονδίνο και ο Ουάσιγκτον έχουν πληροφορίες ότι η Κίνα φέρεται να σχεδιάζει να προμηθεύσει τη Ρωσική Ομοσπονδία με φωνικά όπλα που προορίζονται για τη χρήση στον πόλεμο στην Ουκρανία. Πάμε τώρα και στα δύσκολα. Κάτι δεν ξέρουν οι άνθρωποι, δεν γίνεται τώρα να οδηγήσουν τον κόσμο στην καταστροφή. Το State Department προτείνει στην κυβέρνηση του Biden να επιτρέψει στην Ουκρανία να πραγματοποιεί επιθέσεις με αμερικανικά όπλα στο έδαφος της Ρωσίας, γράφουν οι New York Times. Την πρόταση αυτή παρουσίασε ο Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν και σύμφωνα με την εφημερίδα η πρωτοβουλία αυτή δεν έχει ακόμα παρουσιαστεί επίσημα στον Biden. Ο πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Βουλής των Αντιπροσώπων, Μάικλ Μακόλ, κάλεσε το Λευκό Οίκο, προσέξτε, και ο Μπλίνκεν και ο Μακόλ τώρα, η Βουλή των Αντιπροσώπων, κάλεσε το Λευκό Οίκο να επιτρέψει στην Ουκρανία να εξαπολύσει επιθέσεις με αμερικανικό όπλα βαθιά στο ρωσικό έδαφος. Ο Μακόλ είδα το βίντεο, παρουσίασε ένα χάρτη μεγάλο, ο οποίος δείχνει την εμβέλεια των αμερικανικών συστημάτων, των GMLRS και GMLRS, των ATACMS, που εκτοξεύονται από τα HIMARS και από τα MLRS. Και έχει το χάρτη της Ρωσίας και δείχνει μέχρι που μπορεί να φτάσουν. Έτσι λέει, αν επιτρέψουμε, σε αυτά θα έχουμε πλήγματα σε ρωσικούς στόχους. Οι ιστερικές αντιδράσεις της Αμερικής στις ρωσικές επιτυχίες στο μέτωπο την οδηγούν σε τέτοιες αποφάσεις. Οι εκκλήσεις Αμερικανών πολιτικών να επιτραπεί στην Ουκρανία να χρησιμοποιήσει αμερικανικό όπλο σε ρωσικό έδαφος είναι άστοχες και απειλούν να σύρουν την Ουάσιγκτον στη σύγκρουση, δήλωσε ο πρεσβευτής της Ρωσίας στην Ουάσιγκτον, Ανατόλη Αντόνοφ. Ο στόχος μας μετά τις δηλώσεις Αμερικανών πολιτικών συμπεριλαμβανομένου του τελευταίου είναι μόνο ένας, να καταστρέψουμε γρήγορα τους εγκληματίες στο Κίεβο.
Αυτό το καταλαβαίνουν απόλυτα οι ένοπλες δυνάμεις μας, οι οποίες πετυχαίνουν ηρωικές νίκες στο μέτωπο, είπε ο Αντόνοφ. Ο κύριος στόχος του Κιέβου είναι να προκαλέσει σύγκρουση μεταξύ Ρωσίας και ΝΑΤΟ. Ολοκλήρωσε την εισήγησή του ο Ρώσος διπλωμάτης. Η Κίνα απαιτεί από τις ΗΠΑ να απόσχουν από την οργάνωση επισκέψεων μελών του Κογκρέσου στην Ταϊβάν, ανακοίνωσε το Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών. Οι ΗΠΑ χάνουν τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο από τη Ρωσία και την Κίνα, γράφει το περιοδικό American Hill που ασχολείται με γεγονότα στο Καπιτόλιο. Η κυβέρνηση Biden στερείται καταστροφικά στρατιωτικής ικανότητας παραγωγής όπλων και ικανότητας αντιμετώπισης των απειλών στον κυβερνοχώρο, γράφουν οι συντάκτες του άρθρου. Και να πάμε στο τελευταίο μας θέμα, που είναι Ρωσία-Ουκρανία. 11.000 άνθρωποι έχουν εγκαταλείψει τα σπίτια τους στις περιοχές που επιτέθηκε ο ρωσικός στρατός βορείας και βορειοανατολικός του Χάρκοβο. Η επίθεση ξεκίνησε στις 10 Μαΐου. Οι μάχες συνεχίζονται στην περιοχή Βοβτζάνγκ, στην πόλη Βοβτζάνγκ, που απέχει μόλις λίγα χιλιόμετρα, 5 χιλιόμετρα από τα ρωσικά σύνορα, στην οποία κατοικούν 18.000 κάτοικοι. Την Τρίτη, ο Ουκρανός πρόεδρος Ζελένσκι διαβεβαίωσε ότι η Ουκρανία επιτυχάνει απτά αποτελέσματα απέναντι στη ρωσική επίθεση στην περιοχή και είπε την προηγούμενη εβδομάδα ότι αυτό είναι το πρώτο κύμα. Αν επιτεθούν στο Σούμι, ότι μπορεί να ανοίξουν και δεύτερη επίθεση στο Σούμι, που βρίσκεται δυτικά του Χάρκοβο, και σύμφωνα με στρατιωτικούς αναλυτές, εάν επιχειρήσει εκεί η Ρωσία, υπάρχει πλήρης απουσία Ουκρανών στρατιωτών για άμυνα, πρέπει να αποδυναμώσει και άλλο τα υπόλοιπα μέτωπα για να προστατέψει το Σούμι, και τότε θα δώσει την ευκαιρία στα ρωσικά στρατεύματα στα άλλα μέτωπα στην Ανατολική Ουκρανία να προελάσουν. Αυτό είναι που λένε αναλυτές στην Ουκρανία, επαναλαμβάνω. Επίγουσα έκκληση για άμεση βοήθεια στην Ουκρανία απίφθινε ξανά ο Ουκρανός πρόεδρος Ζελένσκι. Για να καταστρέψουμε τον εχθρό, να αποτρέψουμε τη ρωσική πίεση και να πετύχουμε τα απαραίτητα αποτελέσματα για την Ουκρανία, χρειαζόμαστε άμεση βοήθεια από τους εταίρους μας, έγραψε σε μέσο κοινωνικής δικτύωσης. Οι πολεμιστές μας πρέπει να είναι σε θέση να χρησιμοποιήσουν τα απαραίτητα όπλα το συντομότερο δυνατό. Μόνο έτσι μπορούμε να εξασφαλίσουμε το αποτέλεσμα υπέρ της Ουκρανίας, κάτι που χρειαζόμαστε όλοι. Είπαμε, στο Χάρκοβο είχαμε πάλι δύσκολη νύχτα και πυροβολισμούς και πυραυλικά χτυπήματα συνεχίστηκαν στο Σούμι, και στο Χάρκοβο και στο Σούμι, που αυτό πιθανόν να είναι προάγγελος της επίθεσης στην οποία αναφέρονται και οι ουκρανικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ο Πρωθυπουργός της Σουηδίας, πολύ μεγάλη βοήθεια, 6,5 δισεκατομμύρια ευρώ θα διατεθούν στην αμυντική βιομηχανία της Σουηδίας για να αγοραστούν όπλα και να δοθούν στην Ουκρανία. Στην ουσία χρηματοδοτούν τη βιομηχανία τους, αλλά τα όπλα θα δοθούν στην Ουκρανία. Η υπόθεση της Ουκρανίας είναι επίσης υπόθεση της Σουηδίας, είπε ο Κρίστερσον σε βίντεο που αναρτήθηκε στο Twitter, διευκρινίζοντας ότι το ποσό των 6,5 δισεκατομμύριων ευρώ που θα χρησιμοποιηθεί για χρηματοδότηση νέου υλικού που θα αγοραστεί από την αμυντική βιομηχανία και θα διατεθεί απευθείας στις δυνάμεις του Κιέβου. Είπε ότι μέχρι τώρα έχουμε προσφέρει 15 πακέτα στρατιωτικής βοήθειας. Συνολικά η βοήθεια μέχρι τώρα έχει φτάσει στα 8,6 δισεκατομμύρια ευρώ από την Σουηδία. Μετά τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, η κατάσταση ασφάλειας στην Ευρώπη είναι χειρότερη μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, τόνισε η σουηδική κυβέρνηση σε ανακοίνωση τύπου που δημοσιοποίησε. Ο Ζελένσκι ευχαρίστησε τη σουηδική κυβέρνηση για τη νέα βοήθεια, τονίζοντας ότι δεν θα ενισχύσει μόνο εμάς, μόνο την Ουκρανία, αλλά όλη την περιφέρεια της Ευρώπης, από τη Βαλτική θάλασσα ως τον Εύξηνο Πόντο. Άλλος ένας από το περιβάλλον του Ζελένσκι παίρνει το δρόμο για τις φυλακές. Η Υπηρεσία Καταπολέμησης της Διαφθοράς στην Ουκρανία κατηγόρησε σήμερα τον πρώην αναπληρωτή προσωπάρχη του Ζελένσκι για παράνομο πλουτισμό ύψους $400.000. Το Μάιο
ο Υπουργός Γεωργίας Μίκολα Σόλσκι παραιτήθηκε αφού κατηγορήθηκε ότι ιδιοποιήθηκε κρατικές εκτάσεις. Το 2023 ο Λέξη Ρέζνικοφ παραιτήθηκε επίσης υπό το βάρος κατηγοριών για διασπάθηση δημοσίου χρήματος. Οι συνοριακές αρχές της Εσθονίας κατηγόρησαν τους Ρώσους ομολόγους τους ότι αφαίρεσαν ένα σύνολο συνοριακών δικτών στον ποταμό Νάρβα. Σε αυτόν τον ποταμό υπήρχαν δίκτες, ο μισός ρώσικος, ο μισός εσθονικός. Και αυτός είχε να κάνει με τον πλού των σκαφών που κινούνται που πλέον μέσα στο ποτάμι, στη ρωσική πλευρά ρωσικά, στην εσθονική εσθονικά, ακόμα και ψαράδες να μην περνούν ο ένας τον άλλο. Γι' αυτό τώρα λέει λοιπόν ότι η υπηρεσία συνοριοφυλακής της Εσθονίας κατηγόρησε Ρώσους αξιωματούχους ότι μετέφεραν 24 από τους 50 πλωτούς συνοριακούς δίκτες που βοηθούν στο διαχωρισμό των υδάτων του ποταμού Νάρβα. Και αυτό εντάσσεται στο σχέδιο που αποκαλύφθηκε από το Υπουργείο Άμυνας για επανακαθορισμό των θαλασσίων συνόρων της Ρωσίας στη Βαλτική θάλασσα και στην Πετρούπολη και στο Καλίνιγκραντ, κάτι που το πήραν πίσω όμως ο Πεσκόφ. Λέει δεν θέλουμε να αλλάξουμε τα σύνορα. Απάντηση στην ενδεχόμενη κατάσχεση των δεσμευμένων ρωσικών περιουσιακών στοιχείων ετοίμασε η Μόσχα με προεδρικό διάταγμα που υπέγραψε σήμερα Πέμπτη ο Πούτιν. Ειδικότερα, το διάταγμα εξουσιοδοτεί την Κυβερνητική Επιτροπή της Ρωσίας για την πώληση ξένων περιουσιακών στοιχείων να τακτοποιήσει αμερικανικά assets, τα οποία θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει ως αποζημίωση για τις απώλειες από δεσμευμένα ρωσικά περιουσιακά στοιχεία. Λέει ότι η Επιτροπή θα τα εντοπίσει και όχι αμερικανικά μετά και ακόμα και ιδιωτών, και τα οποία είναι στην ουσία παγωμένα, απαγορεύεται να τα βγάλουν από τη Ρωσία, αλλά η τελική απόφαση θα πάρθει από ρωσικά δικαστήρια. Αυτό γίνεται ως απάντηση στην απόφαση και των G7 αλλά και της Ευρώπης να χρησιμοποιεί τους στόκους από παγωμένα δεσμευμένα ρωσικά περιουσιακά στοιχεία για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Η Ζαχάροβα, ερωτηθήσα σήμερα σχετικά με το ενδεχόμενο να ενταχθούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση η Ουκρανία και η Μολδαβία, δήλωσε ότι αυτό θα ισοδυναμούσε με περαιτέρω επέκταση προς Ανατολά στο ΝΑΤΟ. Από πού και ως πού, κυρία Ζαχάροβα? Άλλο Ευρωπαϊκή Ένωση, άλλο ΝΑΤΟ. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει στρατό, δεν έχει πυράβλους. Γιατί να ισοδυναμεί? Και είπε η Ζαχάροβα, στον αντίποδα δηλαδή αυτής της κίνησης, ότι εμείς δεν οικοδομούμε στρατιωτικές συμμαχίες ή συνασπισμούς με άλλα κράτη, της Κίνας συμπεριλαμβανομένης. Μετά είχαμε και ξέσπασε ένας πόλεμος τώρα φραστικός στο διάστημα. Πρώτα ζήτησε η Αμερική να μην μεταφερθούν πυρηνικά όπλα στο διάστημα. Στο Συμβούλιο Ασφαλείας το απέρριψε η Ρωσία. Μετά η Ρωσία έκανε αντίστοιχο να μην εξοπλιστεί το διάστημα με την Κίνα μαζί, το απέρριψε η Ουάσιγκτον. Και τώρα έρχεται η Ουάσιγκτον και κατηγορεί την Μόσχα ότι εκτόξευσε δορυφόρο ο οποίος επιτηρεί και μπορεί να καταστρέψει εχθρικούς δορυφόρους. Η Ρωσία το αρνείται. Εν πάση περιπτώσει φαίνεται ότι ο ανταγωνισμός μεταφέρεται στο διάστημα. Δεν φτάνει που κινδυνεύουν να καταστρέψουν τη γη, την Ιφίλιο, να καταστρέψουν και το διάστημα τώρα. Λοιπόν, η Ζαχάροβα δήλωσε ότι η Μόσχα θα απαντήσει με πλήγματα σε βρετανικούς στόχους αν βρετανικά όπλα χρησιμοποιηθούν από την Ουκρανία για να πληγεί ρωσικό έδαφος. Γιατί κάτι τέτοιο είπε ο Άγγλος υπουργός, ο Κάμερον, ο υπουργός εξωτερικών. Σκεφτείτε λοιπόν, λέει θα χτυπήσουμε και εκτός ρωσικού εδάφους. Δηλαδή θα μπορούσε η Ρωσία να εξαφανίσει τις αγγλικές βάσεις στην Κύπρο. Αν, λέω τώρα κάτι, λέτε. Η ίδια είπε λοιπόν στους δημοσιογράφους πως σε ένα τέτοιο σενάριο θα μπορούν να πληγούν βρετανικοί στόχοι
στο έδαφος της Ουκρανίας και πέραν των συνόρων της Ουκρανίας. Εντάξει. Η εκπρόσωπος πανέλαβε έτσι μια προειδοποίηση, την οποία είχε διατυπώσει για πρώτη φορά νωρίτερα αυτό το μήνα η Μόσχα, όταν ο Ντέιβιντ Κάμερον είχε δηλώσει ότι η Ουκρανία έχει το δικαίωμα να χρησιμοποιήσει όπλα που της παρέχονται από το Λονδίνο για να πλήξει στόχους μέσα στη Ρωσία. Αντέδρασε με οργή και αμέσως είχαμε τις προσομοιώσεις με χρήση πυρηνικών όπλων που άρχισαν από προχθές. Η Ζαχάροβα κατηγόρησε τη ΣΥΠΑ ότι εκβιάζουν τη Γεωργία αναφορικά με το νομοσχέδιο περί ξένων πρακτόρων που υιοθετήθηκε αυτό το μήνα δημοκρατικά από το Κοινοβούλιο. Η Νορβηγία απαγόρευσε στην ουσία την είσοδο Ρώσων τουριστών στο έδαφος της. Το Κρεμλίνο λέει αυτό δεν θα μείνει αναπάντητο. Ο Ρόμπερτ Γκέιτς, πρώην αρχηγός του Πενταγώνου και της CIA, στο CBS. Η κατάσταση στα μέτωπα έχει γίνει τρομερή για τον Ουκρανικό στρατό. Οι συνθήκες για την Ουκρανία είναι πολύ θλιβερές και αυτό δεν αφορά μόνο το Χάρκοβο. Ο πρώην απόστατος αξιωματικός στον ΗΠΑ, Σκοτ Ρίτερ, η άμυνα του Ουκρανικού στρατού θα χειροτερεύσει εάν οι Ρώσοι ανοίξουν ένα νέο μέτωπο στην περιοχή του Σούμι. Σε συνδυασμό με την προσέγγιση της Δύσης για την αποστολή πολεμικών στρατιωτικών αεροσκαφών στην Ουκρανία, η ρωσική αεροπορία πραγματοποίησε πυραυλικές επιθέσεις σε ένα από τα στρατιωτικά αεροδρόμια στο Ντνίπροπετρόβσκ. Ως αποτέλεσμα της επιθέσης καταστράφηκε ένα MiG-29 και 2 Yakovlev 40 αεροσκάφη. Η Βραζιλία, η Κίνα και η Νότια Αφρική δεν θα λάβουν μέρος στη διάσκεψη για την Ουκρανία στην Ελβετία. Φαίνεται ο παγκόσμιος νότος, τα μεγάλα κράτη θα απουσιάσουν. Η πρωτοβουλία της Γερμανίας να ενισχύσει την αεράμινα της Ουκρανίας απέτυχε, γράφει το Πολίτικο. Ενώ είπε ότι θα πάρει πρωτοβουλία, θα ζητήσει από συμμάχους, από ευρωπαϊκές χώρες, δεν έστειλαν τίποτα. Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών. Η κρίση στην Ουκρανία έχει παραταθεί λόγω των ενεργειών της Μεγάλης Βρετανίας και των δυτικών χωρών. Ο βασιλιάς του Μπαχρέιν βρίσκεται στη Μόσχα και υπέγραψαν συμφωνίες για διάφορα ζητήματα με τον Πούτιν. Από τις αρχές του 2022 υπάρχει σοβαρό ενδιαφέρον για το άνοιγμα ενός δεύτερου μετώπου στη Γεωργία, το οποίο θα αποδυνάμωνε τη θέση της Ρωσίας, αλλά θα κατέστρεφε τη χώρα μας. Στο σύγχρονο κόσμο υπάρχει ένα παγκόσμιο κόμμα του πολέμου. Αυτό το κόμμα ενδιαφέρεται για να καταστρέψει τη Γεωργία. Το μόνο ενδιαφέροντος είναι η αποδυνάμωση της Ρωσίας. Αυτά δήλωσε ο Πρωθυπουργός της Γεωργίας Ηρακλή Κομπαχίτζε, και ο οποίος είναι επικεφαλής στο κόμμα Γεωργιανό Όνειρο, το οποίο κατέχει την κυβέρνηση, όπως είπαμε. Τώρα, για να κλείσουμε, έχουμε ακόμα πολύ σημαντικά ζητήματα, δεν μπορούμε να πάμε παραπέρα, πολύ σημαντικά. Η Κίνα, επειδή προχθές ορκίστηκε ο νέος πρόεδρος της Κίνας, της Ταϊβάν, ο νεοεκλεγής πρόεδρος της Ταϊβάν, είχαμε μία άσκηση, η οποία στην ουσία αεροναυτική άσκηση της Κίνας περικυκλώνει την Ταϊβάν. Η Ταϊβάν κινητοποίησε πυραυλικά συστήματα, ακόμα και υπερηχητικούς πυράβλους, από ό,τι διαβάζω, αλλά για αυτό το θέμα, επειδή αύριο λίγη άσκηση, ίσως αύριο έχουμε να πούμε καλύτερα. Και περισσότερα επίσης, συνεχίζονται πήγιο Μακρόν στην Καλιδονία, για να ηρεμήσουν τα πράγματα, θα το δούμε και αυτό αύριο γιατί δεν έχουμε χρόνο, και η Γαλλία έκανε για πρώτη φορά, δοκίμασε πυράβλους που μπορούν να φέρουν πυρηνική κεφαλή με τα Ραφάλ. Άντε, δώστε και σε μας καμία. Λοιπόν, κλείσαμε, τελειώσαμε, απλά να πω ότι τώρα τελικώς όλοι φαίνεται, ο καθένας φαίνεται τι είναι τώρα που είναι προεκλογική περίοδος. Δηλαδή, ενώ το δημογραφικό είχαμε άλλες προτεραιότητες, να φέρουμε άλλους νόμους, ξέρετε τι λέω. Τώρα λέει σήμερα η Νέα Δημοκρατία έκανε στο Μουσείο της Ακρόπολης ένα συνέδριο για το δημογραφικό. Το δημογραφικό δεν λύνεται με κομματικές φιέστες προεκλογικά. Το δημογραφικό λύνεται με συνένεση όλων των κομμάτων, να αποφασιστούν πολιτικές και να δεσμευτούν όλα τα κόμματα ότι θα στηρίξουν αυτές τις πολιτικές ανεξαρτήτως του ποιος βρίσκεται στην κυβέρνηση.
εντάξει, είπαμε να μας κοροϊδεύετε, αλλά μην μας περνάτε και για ηλίθιους, για πρόβατα, εντάξει. Ξέρουμε πολύ καλά εάν υπερασπίζεστε την δημογραφική ανάταση της Ελλάδας αντί για την καθοδική πορεία που έχει πάρει. Το ξέρουμε αυτό, μην ανησυχείτε. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά. Προχωράμε, συμμετέχουμε δυνατά, είμαστε στο finish. Πάμε!